ασταμάτητη εμφανίζεται η δημοτική ομάδα του Δήμου Μυκόνου με τον ίδιο τον Δήμαρχο Μυκόνου κύριο Χρήστο Βερώνη να συνεχίζει ακάθεκτος όλο τον προγραμματισμό για πολλά μικρά και μεγάλα έργα, αλλά και πολύ σοβαρές συντηρήσεις και επισκευές σε δημοτικές υποδομές. Κύριε Δήμαρχε, καταλαβαίνω ότι τώρα που αναλάβατε εκ νέου ξανά τον Δημαρχιακό Θόκο, έχετε ξεκινήσει έναν μεγάλο αγώνα ακίνητα του Δήμου, τα οποία από ό,τι καταλαβαίνω είχαν αφαιθεί, να τα διορθώσετε, να τα συντηρήσετε, κάτι που είναι πιο δύσκολο από το να τα χτίσετε από την αρχή. Πράγματι, το να συντηρείς τα παλιά, το να γυρνάς μετά από 15 χρόνια και να ξαναγίνεσαι δήμαρχος και να βλέπεις ότι ξανακάνεις για άλλη μια φορά τα ίδια, είναι όμορφο αλλά και ενοχλητικό. Είναι άσχημο το ότι δεν είχαν συντηρηθεί όπως θα έπρεπε τα πράγματα του Δήμου. Από την πρώτη ημέρα που ανέλαβε εκ νέου τον Δημαρχιακό Θόκο της Μυκόνου, ο κύριος Χρήστος Βερώνης έχει αναλάβει για ακόμα μία φορά να φέρει εις πέρας πάρα πολλές μελέτες, επισκευές, συντηρήσεις σε πολλά δημοτικά κτίρια και σε πολλές δημοτικές υποδομές. Ο Δήμος Μυκόνου προχωρά σε εκτεταμένες μελέτες σε ιστορικά κτίρια, τα οποία τα τελευταία χρόνια είχαν παραμεληθεί. Επίσης, δίπλα μας είναι το κτίριο Μαύρου. Το κτίριο Μαύρου είναι κατεστραμμένος πλήρως ο ηλεκτρομηχανολογικός εξοπλισμός. Το κτίριο τη μέρα που αναλάβαμε εξωτερικά ήταν σε άσχημη κατάσταση με μεγάλες ρογμές. Δεν είχαμε προϋπολογισμό, έτσι και εκεί η οικογένεια Δακτυλίδη το σοβάντισε και το έβαψε εξωτερικά. Εμείς τώρα έχουμε βγάλει εργολαβία στην τάξη των 200.000 ευρώ, ακριβώς το νούμερο δεν το γνωρίζω, για να αντικατασταθούν τα ηλεκτρομηχανολογικά, γιατί αυτό το κτίριο όταν φτιάχτηκε και λειτουργήσε το 2004, αν δεν κάνω λάθος, με μένα δήμαρχο, είχε κεντρική θέρμανση ψήξη. Δεν δουλεύει τίποτα, δεν υπάρχει τίποτα. Αν μπούμε στο δωμάτιο πίσω που είναι το κεντρικό μηχάνημα, μέχρι προχτές ζούσαν περιστέρια. Κατά συνέπεια θα φτιαχτεί και αυτό και θα βαφτεί. Έτσι ώστε να μπορούν οι υπάλληλοι να νιώθουν άνετα. Θέλει και ηλεκτρικές εγκαταστάσεις μέσα, αλλά είναι απλά πράγματα αυτά. Θέλει φωτισμό και έτσι τα δύο κτίρια του Δημαρχείου θα είναι σε πολύ καλή κατάσταση. Έχουμε και το τρίτο κτίριο που είναι, εγώ το βλέπω απέναντι πίσω από σένα Γιώργο, είναι αυτό που λέμε παλιό λιμεναρχείο, επειδή ήταν λιμεναρχείο και το αγοράσαμε το 2005 ή 2006 από την οικογένεια του Θεοχάρη, του Αντώνη. Αυτό ήταν παλιά του πρέσβη του Ζάρπα το σπίτι, στο οποίο γύρω στο 1950 είχε προσθεθεί και τρίτος όροφος, ο οποίος έχει και μπετόν, ενώ όλα τα άλλα είναι ξύλινα. Έχει βγει εργολαβία και γι' αυτό και ήρθε η έδρα, οι εργολάβοι έφεραν την έδρα του Πολυτεχνείου, του Μεσοβίου Πολυτεχνείου και τον καθηγητή το Σαπουτζάκη, για να μπορέσουμε να το συντηρήσουμε, διότι η γνωστή και απλή μέθοδος που ξέρουμε εμείς η μηχανική και η τεχνική υπηρεσία είναι να τον γκρεμίζουμε, να κρατάμε μόνο τα ντουβάρια και να το ξαναρίχνουμε μπετό με ξύλινες επενδύσεις από μέσα. Αυτό δεν πρέπει να γίνει και ούτε θέλουμε ούτε και εγκρίσεις θα δοθούν, διότι έχει πολύ ωραία ξύλινη από κάτω επένδυση και οροφή. Ποιο είναι το πρόβλημα που δεν το έχω ξανασυναντήσει εγώ στη Μύκονο? Ότι το ισόγειο είναι καφενείο, είναι καταστήματα άλλων ιδιοκτητών. Ο όροφος, στον οποίον όροφο πατάει ο δεύτερος όροφος, ο όροφος, οι τοίχοι του ορόφου δεν πατούν στους τοίχους του ισογείου. Δεν το έχω ξαναδεί αυτό και πατούν 2-3 μέτρα πιο πέρα πάνω στα ξύλα. Ομοίως ο τελευταίος όροφος δεν πατάει απάνω στον προηγούμενο. Άρα λοιπόν υπάρχει δυσκολία και γι' αυτό ήρθε η έδρα στατικής και έχουν εκπονήσει μελέτη, την οποία δεν την έχω δει ακόμα, ούτως ώστε να γίνει ό,τι γίνει εσωτερικά, να μην πειραχτεί το καφενείο το οποίο θα λειτουργεί. Είναι δύσκολο, δηλαδή κρεμάς το κτίριο εσωτερικά και να δημιουργηθεί εκεί κατά πάσα πιθανότητα, το λέω κατά πάσα πιθανότητα διότι δεν έχει έρθει το θέμα στο Συμβούλιο, η Δημοτική Βιβλιοθήκη του Δήμου. Την ίδια στιγμή που ολοκληρώθηκαν οι επισκευές στην κεραμοσκεπή του ιστορικού κτηρίου του Δημαρχείου Μυκόνου.
Δήμαρχε, μετά από πάρα πολλά χρόνια η κεραμοσκεπή δεν θα μπάζει νερά στο Δημαρχείο μας. Είναι γεγονός ότι με μένα πάλι δήμαρχο το 1994 είχε γίνει μεγάλη επισκευή συντήρησης τότε της κεραμοσκεπής, απλή συντήρηση, αλλά στερεώματος μεγάλου από κάτω στα ξύλινα ζευκτά, επίσης σοβαντίσματα, αλλαγές κουφωμάτων, μεγάλη επισκευή του Δημαρχείου, και το 97-98 τελείωσαν και τα ισόγεια που έφυγαν τα καφενεία και έχει γίνει όλο το δημαρχιακό μέγαρο, έχει γίνει οι υπηρεσίες του Δήμου. Είναι γεγονός πράγματι ότι από τότε μέχρι σήμερα δεν είχε γίνει τίποτα σοβαρό. Ήρθαμε και το βρήκαμε πέρυσι, όποτε έβρεχε έπρεπε εμείς να βγούμε έξω για να μην βραχούμε. Έμπαζε νερά. Συντηρήσαμε το δωμάτιο που γνωρίζετε, που το βρήκαμε με σκαλωσιά, αλλιώς θα έπεφτε. Το συντήρησε η οικογένεια Δαχτυλίδη, γιατί εμείς ακόμα δεν είχαμε προϋπολογισμό. Και τώρα, όπως βλέπετε, κάναμε και συντηρήσεις πέρυσι σοβαρές στα κεραμίδια, αλλά είχαν περάσει πάρα πολλά χρόνια και κατά συνέπεια είχαν καεί. Ό,τι και να κάναμε δεν φτιαχνόταν το θέμα αυτό. Έτσι λοιπόν αλλάξαμε μετά από πάρα πολλά χρόνια όλα τα κεραμίδια του Δημαρχείου με εγκρίσεις των υπηρεσιών της αρχαιολογίας και επίβλεψη επίσης και της τεχνικής υπηρεσίας του Δήμου και του Αναπτυξιακού Οργανισμού Γαλατσίου και Μυκόνου και δική μας. Οι σκαλωσιές που υπάρχουν ακόμα είναι διότι θα πρέπει να γίνουν και εξωτερικές μικροσυντηρήσεις έτσι ώστε για πολλά χρόνια το κτίριο να αντέξει.